Η τεχνητή νοημοσύνη δεν είναι τα ρομπότ. Είναι μια ιδιαίτερη μορφή προγραμματισμού, ένα ειδικό κεφάλαιο της πληροφορικής. Τα μεγάλα γλωσσικά μοντέλα, μάλιστα, όπως το ChatGPT, ανήκουν σε μια ακόμα πιο ειδική κατηγορία, τη μηχανική μάθηση, machine learning. Επομένως, η τεχνητή νοημοσύνη τρέχει σε λάπτοπ, σε PC, σε κινητά, σε τάμπλετ, φυσικά και σε ρομπότ. Σε οποιαδήποτε προγραμματίσιμη ηλεκτρονική συσκευή. Ποια είναι, όμως, η ιδιαιτερότητα των προγραμμάτων της τεχνητής νοημοσύνης, η μίμηση. Ο αλγόριθμος του ορειβάτη είναι μια απλή μέθοδος αναζήτησης όπου το σύστημα βελτιώνει σταδιακά μια λύση κάνοντας μικρές τοπικές αλλαγές. Όπως ένας ορειβάτης μέσα στην ομίχλη που κάνει κάθε φορά ένα βήμα προς την κατεύθυνση που φαίνεται να ανεβαίνει ή να κατεβαίνει, περισσότερο, έτσι και ο εν λόγω αλγόριθμος βασίζεται σε μια τοπική τακτική και όχι σε μια καθολική στρατηγική. Απλώς επιλέγει την καλύτερη άμεση κίνηση. Μια τέτοια λογική έρχεται σε αντίθεση με την παραδοσιακή απολυτότητα των μαθηματικών λύσεων. Στην ειδική μορφή που είναι γνωστή ως gradient descent, ο αλγόριθμος αυτό συνιστά τη βάση της εκπαίδευσης ενός μεγάλου γλωσσικού μοντέλου, όπως το ChatGPT.